δώσω εγώ την κουβεντούλα, θα έχετε 4-5 λεπτά να ετοιμαστείτε. Λοιπόν, θέλω σήμερα, είναι η δεύτερη μέρα, είναι πάρα πολύ επικίνδυνη ημέρα, γιατί έχουμε τη σιγουριά της πρώτης και είναι πολύ πιθανό να... Ας μην το πρεβελεάσουμε αυτό. Λοιπόν, γι' αυτό θέλω να το πάρετε πιο υπεύθυνα επάνω, δεν έχουμε τίποτα στο χέρι, δεν είναι τίποτα σίγουρο κάθε φορά που βγαίνει ο ηθοποιός στη σκηνή. Κάθε φορά που βγαίνει, κάθε παράσταση δημιουργεί άλλα πράγματα. Λοιπόν, επομένως έχουμε μια νέα ευκαιρία να δημιουργήσουμε άλλα πράγματα. Καινούρια αυτά που καταλάβαμε χθες ότι δεν τα κάναμε. Αυτή η αγωνία υπάρχει πάντα στον ηθοποιό. Γιατί να μην κάνω ακόμα μια παράσταση να κάνω και αυτό. Εσάς λοιπόν σας δίνετε τώρα ευκαιρία να το συμπληρώσετε αυτό το καρέ. Λοιπόν, θέλω ψυχή, ζωντάνια, ένταση και θέλω επίσης να σας πω ότι στο τραγούδι του φινάλε, με το που θα αρχίσουν τα παιδιά το τραγουδάκι, κατεβαίνετε κάτω. Αλλά θα κάνετε... το πιαστείτε. Θα κατέβετε κάτω, θα πάτε προς το τέλος, θα έρθετε μπροστά, θα σβήσω τους προβολείς, θα έχουν ανάψει και μετά θα φύγετε και θα πάτε στη σκηνή όταν ανάψω τους προβολείς. Έτσι, λοιπόν, λέω για το φινάλε, όχι που κάνετε το πρώτο ρεφρέν που πλέει επάνω, κάτω κατευθείαν. Έτσι, λοιπόν. Και πάτε συγκεκριμένα, από δεξιά, δεν είναι από αριστερά. Κάντε διπλό κύκλο, συγκεντρωθείτε, θέλω λίγο να το πάρετε σε μια προσωπική υπόθεση, ένα προσωπικό στοίχημα είναι, έτσι. Λοιπόν, είναι τελευταία παράσταση, είναι μια παράσταση που εντάξει, εγώ πάντα να ξέρετε ότι ό,τι έκανα, το έκανα για την παράσταση, για να είσαστε εσείς καλύτεροι. Όσο το δυνατόν καλύτεροι. Λοιπόν, αυτό θέλω και απόψε θα ήθελα να παίξετε για μένα.